Βγαίνει πιο κόκκινο το αυγό. Άιντε παιδιά, λάβια για κτηνίδια πολυτελείας. Τους χάσαμε. Πάρε μπανάνες, πάρε βερίκοκα, πάρε ροδάκινα, πάρε νεκταρίνια. Ροδάκινα, νεκταρίνια, αστέρια, μπανανάρι. Κανένα ροδάκι να πάρεις. Βερίκοκα καλά. Είναι μόνο φρούτα. Πάρτε ωραία ντομάτα, ζάχαρη, νόστιμη, ντόπια. Καλά πράγματα, φρέσκα. Κόνια, ροδάκινα, νεκταρίνια. Ντοματάρες πάτε. Τώρα το αυτοκίνητο. Και πολλές είναι. Δώστε μας τα φύλλα γυμνιστά. Το πλέον συνέχεια. Όχι. Και το πλέον συνέχεια. Πάρε πεπόνια, πάρε μπανάνες, πάρε καλά βερίκοκα. Δεν πειράζουν, τα μαρούλια και Ροδάκινα, νεκταρίνια, μπανάνες. Ωραία πράγματα. Καλημέρα. Ορίστε. έβγαλε κάτι, είναι πράσινο. Δεν θα βγάλει όμως τόσο λουλούδια εκεί πέρα. Ναι, εμείς πέρυσι είχε δυο ντοματίνια. Πάρε βάλε! Όλα παιχνίδια με σένα. Όταν έβγαλε τα πολλά δεν ήμασταν έτοιμοι. Άντε τα λέμε, πήγε στα κάτω. Πάρε ροδάκινα, πάρε νεκταρίνια, πάρε βερίκοκα. Νόμοι άλλες προορίζεις. Ροδάκινα, νεκταρίνια, βερίκοκα. Άλλες προορίζεις. Κάντο, μπανάνες, βερίκοκα. 1 ευρώ. 8 ευρώ είναι όλα. 2,30. Κάμε 2,5. Και το ματάρες πάρε. Αυτή τον καφέ που έφαγε στην έχει. Γεμιστά. Να πάρουμε και ροδάκινα θες. Να πάρουμε και λίγα ροδάκινα. Να πάρε λίγα ροδάκινα που μου αρέσουν εμένα. Έλα. Να είναι μαλακούτσκα όμως. Αλλάξετε θέσεις μου φαίνεται. Ένα μου. Να πάρουμε και δυο από κάτω να δοκιμάσουμε. Άι, πάρε και δυο από κάτω. Ώρα και τώρα σε πλακώσω στη δουλειά. Μην τα πετάξουμε, κρίμα είναι. Τα όλα μαζί. Ίσως και βερίκοκα. Δεν θες κανένα βερικοκάκι. Όχι. Άλλη φορά. Άνοιξε το καρότσι. Μόνος σου. Λαλάς μόνος σου. Έλατε! Λαλάς. Ορίστε! Χάσαμε και το αφεντικό. Και καθαρά Δευτέρα ρε μπάλα. Πέρασε καθαρά Δευτέρα. Καθαρά Δευτέρα είναι πάλι. Η Δευτέρα δουλεύεις. 4 τα καρύδια, 4. Ορίστε κυρία, 4. Άντε, πάμε. Εδώ είναι η πολυτελείας και έχουν και ένα 70. Κάμε 69, να μην
να βάλεις πια. Καλά φτηνά. Τώρα τι άλλο είπες θέλει. Μαμά, πώς το λένε αυτό? Πώς το λένε? Παντζάρι. Παντζάρι. Δεν τα καθορίζετε να τα παίρνουμε έτοιμα. Άντε δε, και κατρουσμένα. Άμα δεν πληρώσεις. Η πληρωμή δεν πειράζει, καθαρισμένα τα θέλουμε. Βέβαια. Εκεί είναι η μαγιά. Έλα για βρήμα. Άλλο καημό έχουμε εμείς πέφτει. Μα τι δεν. Είναι ό,τι δεν μπορώ. Το μαϊντανό και τον αυτό. Αλλά και χωρίς αυτά δεν γίνεται. Γι' αυτό αναγκαστικά. Σε όλα μέσα είναι. Καλημέρα, ορίστε. Φράουλες δεν πήρες. Φράουλες δεν πήρες. Αλίμονο. Αλίμονο. Να το βάλω μαζί με τ' άλλο. Καλαμόν, έλα. Πείτε. Να μην βλέπουμε. Πρέπει. Καλά είμαστε. Εγώ καλά Παλεύουμε. Χάσαμε την ξαδέρφη μου, το ξέρεις, τη Σούζη, τη Σουλτάνη. Ναι, πόσο καιρό ήταν. 60. Χάρηκα τον έτσι, σε πάρα πολύ, έτσι να ανταγώνομαι. Να ανταγώνομαι κάτω, έτσι να βλυκόμαστε. Ναι, αυτό. Είναι αγάπη μου. Χάρηκα πως σας Αυτή πρέπει να είναι το αφεντικό. Άντε, γεια σας. Γεια σας. Μείναμε πάνω Πάτε, τώρα, φραουλίτσες, μείναμε. 1 ευρώ. Καλημέρα. Φυγέτε εσείς, εμείς θα πάρουμε και σάντουιτς. Φυγέτε να μην αργήσετε. Επάνω, επάνω. Α, καρπούζι, ναι, ποιο. Άστο, φύγει, αφεντικό, φύγει, γιατί θα αργήσουμε εμείς. Από εδώ θα πάρεις βερίκοκα. 5.000. Γιατί είναι χαλκιδικής. Σόπα. Είναι μαλακά. Μαλακά είναι, μαλακά. Δοκιμάστε, κυρία, πάρε να το δοκιμάσεις. Πάρε, δοκιμάστε. Μαλακά γιατί ακαβώνει. Στηρίξω λίγο την καταγωγή μου. Φραουλίτσες, πόσο κουπάκια. Ένα. Βάζω εγώ. Εντάξει. Καθαρό από κάτω. Είστε βερίκοκα. Πάρε και ένα βερίκοκο, ντροπή τώρα. Απέλα καλό. Ναι. Μη στηρίξω εγώ λίγο τη χαλκιδική. Χαλκιδικιώτης και να μην στηρίζει χαλκιδική δεν γίνεται. Από ποιο μέρος είναι αυτά? 1% πορταλιά, 1% 1,5 ευρώ. Και 1,5. Τι. Φράουλα. Από ποιο μέρος είναι? Πόσο θέλει? 2,5. 2,5, ναι. Ευχαριστώ. Α, Εγώ άκουσα. Παραδόξως. ευχαριστώ πολύ. Βάλε πρώτα αυτά. Ναι. Αυτή που μίλησε ποια ήτανε? Η κυρία Αλεξάνδρα, Νάτι. Α, καλώς το. Όχι, δεν ερχόμουν για σας. Είπα να πάρω σε έναν εκεί κεράκι και λέω κάτι να πάω σε αυτόν πιο πάνω που ξέρω που έχει Αυτός τα που μύρα. έχει γεμιστά έχει ντομάτες μεγάλες. Έχει ρε, εκεί που είχαμε πάρει. Στην κοπέλα. Θα σας έδα φασολάκια τα πήρα. Γεμιστά πήρα, αλλά ντομάτες δεν έχει μεγάλες. Και εγώ. Μη χάσουμε τα γεμιστά μας.
Πολλά πήρες όμως, φτάνε. Δεν πειράζει, παιδί μου, χρειάζονται. Τέλος. Θα φάμε φρουτάκια. Εγώ που έχω και χολυστερίνη και τριγλικερίδια. Μια και η λαλάδα. Α, Δεν πήγε στο χωριό τελικά. δεν πήγε στο χωριό τελικά. Θα πάω. Σήμερα θα φύγω. Θα φύγει σήμερα. Χάλια είναι. Ναι. Τώρα γιατί περάσαμε από εκεί και είδα κατεβασμένο το παντζούρι. Εκείνο το κατεβάζουμε και την κουρτίνα. Δεν θέλω να ανοίξω εκείνη την κουρτίνα. Και το άλλο μισό. Και επειδή δεν το βλέπω, λέω μάλλον αυτή έφυγε στο χωριό. Όχι, είδα και τον κύριο αυτόν. Πώς το Σε πήραν τηλέφωνο τώρα να πας. με πήραν, εγώ τους πήρα. Αν βολεύει, βολεύει. Τι το θέλω να με πάρει. Δεν ξέρω. Ναι, ό,τι ώρα τελειώσει. Εγώ τα ετοίμασα. 5 ζακέτες πήρα. Πώς να μην πάρω, κοίτα με πώς είμαι τώρα. Πήγα και στο Φοράς και πολλά. τι φοράω ρε, τώρα Δεν να εδώ. φοράς φανελάκι, φοράς την Δεν μπλούζα. γίνεται ρε να μην φοράω, δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Το ξέρω, βρε. Δεν μπορώ εγώ να είμαι έτσι. Αυτό τώρα, κοίταξε. Αυτό το αεράκι, και να μην βάλω, έτσι γίνεται. Και έχω το κασπέκι και θα το τυλίξω κι έτσι. Είδα και τον κύριο Σπύρο, μίλησε. Να τώρα αυτό, πάμε στα να κάνουμε πόλητα. Εγώ τώρα δεν θα κάνω, θα πάρω ένα κρασί από εδώ. Πάρε, κυρία, έλατε. Σκιακουράκια άμα βάζω κι εσύ. Αλλά θα δω, άμα έχουμε κυρία και Όλα θέλει τα λεπτιά είναι, κυρία. δεν έχω τα κουράγια. Άρα, 1,5 εδώ. Δεν περίμενες. Δεν περίμενα, δεν έπρεπε να φύγω. Τι να σε κάνει το ένα κόμμα δεν το το έφαγα. να περιμένουμε. Δεν είπα τίποτα. Το ένα το αυγό δεν το έφαγα, δεν πήγαινε κάτω. Με άγχος τρώω το φαΐ, εγώ δεν τρώω τέτοια ώρα. Μία η ώρα, μία και την ώρα που με πήγες τηλέφωνο, να πάω. Δεν γίνεται. Άντε, όλα μαζί δεν γίνεται. Επειδή είναι καλημέρα, με πρόλαβες. Πόσο θα έρθει. Δεν θα ξενωθεί. Όχι, Από πού είναι? δώσε μου ντομάτα. Δεν τρώτε το βράδυ. Δείτε το καλοκαίρι, πολύ ωραίες τιμές. Μια σακούλα που παίρνει 1 ευρώ. Μια σακούλα που παίρνει 1 ευρώ. Μια ματιά. Η αλήθεια είναι, ακόμα δεν βγήκε. Σακούλα και διαλέγεται. Όλα μαζί τα ράκια. Αν θέλεις μεγαλύτερη. Βαριά, βαριά. Δύο θα πάρει, δεν θα. Μια ματιά κορίτσια. Το κακό. Τι ντομάτα είναι αυτό. Ξέρει τι ντομάτα. Εδώ είναι. Σακούλα και διαλέγεται. Πάμε. Κατέβαινε. Ναι, πάρ' το αυτό. Εγώ έχω δουλειά. Ας πω στο σπίτι. Σκάσε. Τι δεν πάει να κάνει στο χωριό, καλέ? Η αδερφή της δεν είναι καλά, ναι. Α, άντε κι άλλοι από εκεί. Πόσο?
6 ευρώ λαβράκια σήμερα. 6 ευρώ λαβράκια σήμερα, εδώ δείτε. Όχι ρε φίλε, πρέπει να πάρουμε καΐσια από την Αριδαία. Να στηρίξουμε Αριδαία. Αριδαία έπρεπε να στηρίξουμε. Ντροπή μας. Εντάξει, τα πήρες όλα. Άντε πάλι. Τα πήρες όλα. Και φύγες. Πήρες τηλέφωνο για να πάω να πάρω το τέτοιο. Δεν πήρα, δεν πρόλαβα. Αυτό είναι στα 3, ναι. Άιντε παιδιά, ψωνίζετε! Κάτσε λίγο Βασίλη. Πάρε σου κάνει πολύ και σκάρει κακαλιάρι, ελάτε. Σάρια πρωινά να πάρετε! Γεια σας. Άιντε ρε παιδιά, ελάτε! Θα καθαρίσω όλες τις φάλες. Άντε. Σοβαρά. Μα ήταν κι άλλοι. Το 1,5. Άιντε παιδιά, λίγα και καλά! Πάρε εσύ αυτό. Να μην μπερδευόμαστε. Ελάτε να δείτε γάβρο καλό, γάβρο χοντρό! 3 και 1,5, 4,5 και 2, Σάρια πρωινά, 6,5. ελάτε! Έχει και έμπλαστρα. Εκεί. 1,5. Διάκι πέρατε 2 εβδομάδες. Δεν ήταν παραπάνω, ήταν. Να, εκεί. Δεν το ανοίξατε ποτέ. Παντζίδικα είναι. Ναι. Έλα το καροτσάκι σου. Ναι. Κράτα καμιά σακούλα. Ο καλύτερος στην αγορά, ελάτε να δείτε εδώ! Ψωνίζετε! 60 λεπτά. Ναι. Και για πες ποια είναι η κυρία Αλεξάνδρα. Από... Τι κάνεις καλά, το πάτησα εκεί. Από την Εράκλεια Κοζάνης. Ναι, και τι ήτανε, φίλοι με τη γιαγιά ήτανε. Όχι. Ευρώ σήμερα η φράουλα, ένα. Δεύτερος πρωτοξάδερφος του παππού. Μάλιστα.